Σας καλωσορίζουμε στην Αγορά, σε ένα όμορφο, ορεινό και δύσκολο τόπο. Σε ένα τόπο που έχει ένα έφορο και ιδανικό κλίμα, συνδυάζει βουνό και θάλασσα, με αποτέλεσμα να μας δίνει εξαιρετικά προϊόντα από τη θάλασσα μέχρι το βουνό του. Ένα από αυτά τα προϊόντα είναι τα περίφημα μήλα Ζαγοράς. Ο Δήμος Ζαγοράς Μουρεσίου είναι στην βορειοανατολική πλευρά του Πηλίου. Είναι 9 κοινότητες και είναι 2 δημοτικές ενότητες. Η Δημοτική Ενότητα Ζαγοράς και η Δημοτική Ενότητα Μουρεσίου. Η περιοχή της Ζαγοράς είναι ένα μέρος το οποίο είναι πολύ κοντά το βουνό με τη θάλασσα και αυτό κάνει το μήλο ξεχωριστό γιατί έχει ένα ιδιαίτερο μικροκλίμα. Το προϊόν είναι αντικειμενικά καλό και είχε ήδη μία ακμή. Έδεσε με το μικροκλίμα και τις εδαφοκλιματικές συνθήκες της περιοχής και έδωσε ένα πραγματικά εξαιρετικό προϊόν, εύγευστο, χυμώδες και με μακρά διατηρησιμότητα.